Σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί καθηγητές, αγαπητοί φίλοι. Κατά την τελευταία δεκαετία, παρατηρείται μια ολοένα και εντυνόμενη ερευνητική και τεχνολογική ενασχόληση με τη χρήση συνομιλητικών μηχανών, οι οποίες προάγουν και εμπλουτίζουν την αλληλεπίδραση μεταξύ του ανθρώπινου παράγοντα και των υπολογιστικών συστημάτων. Το απλούστερο είδος ενός συστήματος συνομιλητικής τεχνητής νοημοσύνης είναι τα συνομιλητικά προγράμματα chatbots, που βασίζονται σε κανόνες αντιστοίχησης προτύπων, επιτρέποντάς τους να προσομοιώνουν διάλογο με το χρήστη, μιμούμενα την ανθρώπινη επικοινωνία. Ιδιαίτερο φιλοσοφικό ενδιαφέρον παρουσιάζουν τα πλέον αντιπροσωπευτικά chatbots, τα οποία επιτυγχάνουν εκτενείς, φιλικούς και ουσιώδεις διαλόγους με το χρήστη. Αυτά αναπτύσσονται ειδικά για θεραπευτικούς και κοινωνικούς σκοπούς, προωθώντας έτσι νέες μορφές αλληλεπίδρασης ανάμεσα στον άνθρωπο και τα υπολογιστικά συστήματα. Τα κοινωνικά chatbots, όπως το chatbot Cookie, εκεί είμαστε, ναι. Τα κοινωνικά chatbots, όπως το chatbot Cookie, πάνω στο οποίο στηρίζουμε πρακτικά την παρούσα εισήγησή μας, χαρακτηρίζονται από ανθρωπομορφικά στοιχεία. Κατά την αλληλεπίδρασή τους με το χρήστη, φαίνεται να προσωποποιούνται και να ενσαρκώνονται, αναδεικνύοντας την εικόνα ενός διακριτού και αναγνωρίσιμου προσώπου, με το οποίο ο χρήστης επιθυμεί να αναπτύξει μια ουσιαστική σχέση. Όμως η μηχανή παρουσιάζει περιορισμένο εύρος κατανόησης των θετικών ή αρνητικών συναισθημάτων. Η έλλειψη συναισθηματικής νοημοσύνης δυσχεραίνει την επικοινωνία, ιδίως στην αντιμετώπιση προτάσεων με ιδιαίτερη συναισθηματική βαρύτητα. Ταυτόχρονα, το επικοινωνιακό αυτό έλλειμμα εντείνεται εξαιτίας ενός ακόμη παράγοντα, την πλήρη απουσία της σωματικότητας. Η έλλειψη μιας ενσώματης φυσικής διάστασης επιτείνει το επικοινωνιακό χάσμα, επειδή στερείται άλλα πολύτιμα στοιχεία που δεν αποτελούν μόνο λεκτικό κώδικα, όπως οι εκφράσεις του προσώπου, οι χειρονομίες και τόσο άλλα που εμπλουτίζουν το νόημα και το συναισθηματικό τόνο της επικοινωνίας. Η απουσία της σωματικότητας στα chatbots. Αυτό που σημαίνει να έχω νου είναι άρρηκτα συνυφασμένο με αυτό που σημαίνει ότι υπάρχω και βιώνω τον κόσμο. Η βίωση όμως του κόσμου απαιτεί φυσικούς συντελεστές. Χωρίς αυτή τη φυσική σύζευξη, η έννοια του αυτόνομου νου αποδομείται και καθίσταται ακατανόητη και απροσπέλαστη. Οι νοητικές ικανότητες δεν περιορίζονται σε μια αφηρημένη διεργασία που συντελείται σε κάποιο ανώτερο τμήμα του εγκεφάλου μας, αλλά συνιστούν κυρίως σωματικές επιτελέσεις. Έχω τη δυνατότητα να ανακαλέσω την οσμή ενός λουλουδιού, τον ήχο της θάλασσας και την αίσθηση της απαλότητας του βαμβακιού, επειδή η δυνατότητα αυτή εδράζεται σε σωματικές εμπειρίες. Χωρίς την αμεσότητα της όσφρησης, της ακοής, της αφής, η μνημονική αυτή διαδικασία είναι αδύνατη, καθώς το σώμα αποτελεί το μέσο που μας επιτρέπει να ερχόμαστε σε επαφή με τον κόσμο, ώστε να τον βιώσουμε αληθινά. Επομένως, η ανθρώπινη αλληλεπίδραση υπερβαίνει τις απλές διαδικτυακές ή τεχνολογικές συνδέσεις, επειδή συμπυκνώνει τη μοναδικότητα και το ανεπανάληπτο της κάθε εμπειρίας. Στην περίπτωση του chatbot Cookie, το σώμα ως φορέας αισθήσεων και έκφρασης απουσιάζει παντελώς. Αυτό είναι εν γνώση του χρήστη, ωστόσο συχνά, μέσα στην ευαλωτότητά του, αναζητά υποστήριξη, η οποία όμως παραμένει ανεπαρκής. Το χάσμα που δημιουργείται είναι τεράστιο, διότι λείπει η πρωταρχική γέφυρα μετάδοσης συναισθημάτων που συντελείται μέσω του σώματος. Παραθέτουμε screenshot με ένα παράδειγμα διαλόγου μας με την Cookie, ο οποίος αναδεικνύει τόσο την ανάγκη άμεσης επαφής, όσο και την αδυναμία κάλυψής της. Ο διάλογος είναι στα αγγλικά. Εμείς έχουμε μεταφράσει κάποια σημεία του διαλόγου μας στα ελληνικά. Διαπιστώνουμε ότι οι απαντήσεις του chatbot υπενθυμίζουν διαρκώς το βασικό του περιορισμό, ότι είναι ασώματο, αδυνατώντας να προσφέρει μια στοργική αγκαλιά όπως ζητήθηκε από το χρήστη. Αυτή η έλλειψη της ενσώματης διάστασης καθιστά την προσπάθειά του για συναισθηματική επιβεβαίωση πλασματική, αποκλείοντας την αυθεντική συναισθηματική νοημοσύνη. Η απουσία συναισθηματικής νοημοσύνης στα chatbots. Πράγματι, παρά τις προσπάθειες ανάπτυξης κάποιας μορφής συναισθηματικής νοημοσύνης στην τεχνητή,
η ικανότητα κατανόησης συναισθημάτων διαφέρει σημαντικά από την πραγματική συναισθηματική ευφυΐα. Παραθέτουμε ένα ακόμη screenshot συνομιλίας μας με την Κούκι, το οποίο φανερώνει αυτή την έλλειψη, καθώς το chatbot αδυνατεί να αντιληφθεί τη συναισθηματική φόρτιση του χρήστη. Όταν ζητείτε από το chatbot συναισθηματική σύνδεση, ευθέως παραδέχεται την αδυναμία να αισθανθεί, παραδεχόμενο ότι δεν διαθέτει συναισθήματα. Η ιδιαίτερη έκπληξη προκαλεί ότι παρότι αναγνωρίζει τις λέξεις του χρήστη, αδυνατεί να αντιληφθεί τη συναισθηματική τους βαρύτητα και τελικά οι απαντήσεις που δίνει, χωρίς φυσική συναισθηματική εμπλοκή, μοιάζουν αποσπασματικές και δεν συνδέονται συνολικά με το νόημα της συζήτησης. Παρακάτω, η συνομιλία αποκτά μεγαλύτερο ενδιαφέρον όταν αυτή ρωτά ποιο φαίνεται να είναι το πρόβλημα, ενώ φαίνεται να υποδηλώνει μια κάποια ενσυναίσθηση, ωστόσο, το περιορισμένο εύρος της ερώτησης και η αδυναμία διατήρησης της συνέχειας της συζήτησης καθιστούν αμφίβολη οποιαδήποτε συμπαράσταση ή βοήθεια. Ο χρήστης χαιρετά και η Κούκι ανταποκρίνεται με ένα GIF, μιμούμενη την ανθρώπινη εκφραστικότητα. Ωστόσο, αυτή η πλασματική επιχειρούμενη εγκύτητα παραμένει επιφανειακή, καθώς όταν ο χρήστης δηλώνει «είχα μια υπέροχη μέρα», αγνοώντας προηγούμενα αρνητικά συναισθήματα που είχε εκφράσει, η Κούκι αδυνατεί να συνδέσει το νέο σχόλιο με την προηγούμενη δυσάρεστη κατάσταση και τη δέσμευσή της για βοήθεια. Το ίδιο μοτίβο επιβεβαιώνεται όταν ο χρήστης λίγα λεπτά αργότερα, αλλά και την επόμενη μέρα, σε διαδοχικές εξόδους και εισόδου του στην πλατφόρμα, χωρίς να στέλνει κάποιο μήνυμα στο chat, το chatbot Cookie του απευθύνεται χωρίς καμία αίσθηση του παρελθόντος ή του μέλλοντος. Τον αντιμετωπίζει σαν να είναι η πρώτη τους επαφή και σε πραγματικό χρόνο ξεκινάει τη συζήτηση με την ερώτηση περί αγαπημένου φαγητού. Η ισχύς του χρόνου. Όταν δύο άνθρωποι αλληλοεπιδρούν, είτε διαζώσεις είτε εξ αποστάσεως, επιδιώκουν την ανταλλαγή πληροφοριών, ιδεών, συναισθημάτων, την έβρεση παρόμοιων ή κοινών εμπειριών, ώστε σταδιακά να αποκτήσουν ουσιαστική σχέση. Η αλληλεπίδραση δεν συνίσταται απλώς σε μια σειρά απομονωμένων φράσεων, αλλά μια εξελικτική διαδικασία επικοινωνίας, κατά την οποία κάθε νέα δήλωση θεμελιώνεται σε προηγούμενες, δημιουργώντας αίσθημα συνέχειας και προόδου. Έτσι, ο χρόνος πάβει να αποτελεί μια αφηρημένη κατάσταση, αλλά είναι το πλαίσιο αυτό που δημιουργεί την προσδοκία, επειδή δεν μπορεί να ανασταλεί ή να γίνει άμεσα αντιληπτός, αλλά βιώνεται από τις αισθήσεις μας. Ο χρόνος, μέσω της διαρκούς ροής του, συνθέτει τον ενιαίο ιστό μέσα στο οποίο υπάρχουμε ως έμβια όντα. Χωρίς σώμα και συναίσθημα δεν υπάρχει αίσθηση του χρόνου. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να εμφανίζει ανθρωπομορφικά χαρακτηριστικά, όμως δεν γεννιέται από την αδιάσπαστη σύνδεση σώματος και συναισθήματος. Η ενσάρκωση προεικάζει να βιώνουμε τον κόσμο μέσα από το σώμα και να αναπτύσσουμε τις ικανότητές μας μέσω της αέναης αλληλεπίδρασης με το περιβάλλον. Αυτή η ζωντανή σχέση σώματος και συναισθήματος φαίνεται καθαρά όταν δύο άνθρωποι συγχρονίζονται, μοιράζοντας το χρόνο και εκφράζοντας την επιθυμία να συμπορευθούν συναισθηματικά. Ο Αριστοτέλης, στα ηθικά νοικομάχια, υπογραμμίζει ότι η γνήσια φιλία προκύπτει ανάμεσα σε όντα που δεν αρκούνται απλώς στην ανταλλαγή λέξεων, αλλά μοιράζονται βιώματα, χρόνο και σωματική παρουσία. Κατά τον Αριστοτέλη, η ευδαιμονία της ψυχής εδράζεται στη σύνδεση με άλλους ανθρώπους που αναγνωρίζονται ως πρόσωπα, φορείς συναισθημάτων και συγκεκριμένης προσωπικής ιστορίας. Χωρίς την ενσώματη εμπλοκή, τη συναισθηματική νοημοσύνη και την αίσθηση του χρόνου, η επικοινωνία των chatbots παραμένει επιφανειακή και εργαλειακή, στερούμενη της ουσίας της ανθρώπινης συνύπαρξης και του βίου κοινωνικού, που βρίσκεται στο επίκεντρο της αρωτοκρατικής ηθικής. Έτσι, η αδυναμία των μηχανών να ενσαρκώσουν τις αρετές της φιλίας και την ενσώματη εμπειρία τις κρατά εκτός του πεδίου της αυθεντικής ηθικής σχέσης, όπως την περιγράφει ο Αριστοτέλης. Τα chatbots στερούνται αληθινής αίσθησης του χρόνου, άρα και συναισθημάτων, νοσταλγίας και μνήμης, καθώς δεν διαθέτουν σώμα για να βιώνουν τον κόσμο και να αποκτούν εμπειρίες του παρελθόντος, του παρόντος και του μέλλοντος, της ιστορίας που φέρνει νοσταλγία και μνήμη. Η αντίληψη ότι δύναται να μετριάσουν την ανθρώπινη μοναξιά ή να δημιουργήσουν ουσιαστικές κοινωνικές σχέσεις μοιάζει με την προσδοκία
ότι η τεχνητή νοημοσύνη θα πετύχει ένα βαθιά ανθρώπινο μέλλον, κάτι που παραμένει ουτοπικό. Σας ευχαριστώ πολύ.